Πάντως όλοι με το γράφετε αυτό και εδώ και στο Facebook. Μπορεί το ταλέντο μου να μην τους ενδιαφέρει. Δεν ξέρω. Κάποιους από αυτούς που με βλέπουν. Δεν ξέρω τι να πω. Πού τρως το τσουρέκι στα 60 λεπτά. Και εκείνο είναι ωραίο, ναι. Ωραίο βίντεο και εκείνο. Σας το έχω ξαναπεί, δεν μπορούμε να αρέσουμε σε όλους. Μπορεί σε κάποιους να μην αρέσουν. Και έτσι. Με τις γυναίκες του χωριού, Σοφία, είναι. Κοίταξε, αυτό το είπα και προχθές που κάναμε live, ότι μ' αρέσουν αυτοί οι ρόλοι. Μ' αρέσουν οι ρόλοι με λαϊκές γυναίκες του χωριού. Έτσι, αυτό το απλοϊκό. Είναι ωραίο αυτό. Ανούλα. Μπήκε η Ανούλα μέσα. Ανούλα του χιονιά. Τρουτ. Εδώ οι γυναίκες του χωριού είναι πολύ καλές. Της Αθήνας είναι. Τρουτ. Τρουτ της Αθήνας. Ευχαριστώ, ρε Αθανασία. Ακούστε να δείτε. Και κανένας να μην με δει και κανένας να μην με κάνει, δεν με νοιάζει εμένα. Εγώ περνάω καλά, γελάω, αυτό με νοιάζει. Ακόμα βήχα έχεις. Περαστικά, ρε. Ακόμα, Τόσο πολύ. Τεκνεφέσκο άλογο. Της Κρήτης πώς είναι. Πρέπει να είσαι πολύ καλό. Της Κρήτης πώς είναι. Γεια σου βρε Μαρία, δεν κατάλαβες τι είπες για την Κρήτη, δεν κατάλαβα. Ναι. Τεκνεφέσκο άλογο. Εγώ θα πάω στην Καραδίτσα, στον Γιώργο που έχει άλογα και καϊπρόβατα. Θα κάνω βίντεο με το άλογο. Θα κεντήσω πάνω στα λόγου σου τη σέλα. Με διαμαντό πέτρες σωρό. Ροβολατά, ροβολατά, τα γύρια και τα πρόβατα. Αχ, ωραία είναι αυτά να γελάμε. Τώρα να είχα έτσι κανένα γλυκό το τρώγα, καμιά σοκολατόπιτα. Μια σοκολατόπιτα την έτρωγα τώρα. Τώρα το βράδυ έφαγα λίγα μακαρόνια με τόνο, έκανα, αλλά πολύ ωραία. Γεια σου ρε Φανή. Ναι, θα έρθω, θα πάω στη λίμνη Πλαστήρα. Ένα παλικάρι έχει άλογα και πρόβατα και με είπε να πάω. Θα πάω. Έχω κόκλι, έτσι. Τι να σας κάνω, εδώ το θέμα είναι ό,τι έχω εδώ, τίποτα. Ναι, έγιναν πολύ νόστιμα, Άννα. Ναι. Θα πάω να κάνω βίντεο εκεί κάποια στιγμή. Μερέντα δεν έχω. Την έφαγα, μόνο μέλι έχω. Έχω μόνο μέλι. Είναι ωραίο, καλύτσον. Μαρία, θα κατέβω Κρήτη εγώ, να ξέρεις, Ηράκλειο θα έρθω κάποια στιγμή. Τώρα πότε δεν ξέρω. Προς την Άνοιξη. Έχω μια φίλη εκεί, θα πάω. Ακούστε τώρα λειτουργία. Ηράκλειο πήγαμε, καλησπέρα. Θα πάω στην... η Ελενίτσα με είπε να πάω εκεί. Είμαι από Ηράκλειο, εμένα πήρα. Τι να σε κάνω.
κορίτσα της Μάρος είναι δασκάλα εκεί και με λέει έλα όποτε θες. Και θα πάω στην Ελένη. Από Θεσσαλονίκη αεροπορικός. Και Χανιά είναι ωραία, ναι. Και Χανιά είναι ωραία. Γενικά η Κρήτη είναι πανέμορφη, μ' αρέσει η Κρήτη. Δεν ξέρω πότε, Ιωάννα, προς την Άνοιξη λέω. Τώρα πότε. Ναι, ας φτιάξει ο καιρός λίγο πρώτα. Θα πάω κάποια στιγμή. Έβλεπα ένα βίντεο, αλλά τώρα δεν το θυμάμαι ποιο βίντεο έβλεπα. Έβλεπα ένα βίντεο από εκεί. Έχω πάει Κωνσταντίνα στα Μάταλα, εκεί έμενα. Πανέμορφα ήταν όταν πήγαμε, μ' άρεσε πολύ. Πήγα εκεί στα Μάταλα. Το 15 είχα πάει στην Κρήτη. Το 15. Τελευταία φορά. Και τώρα που έχω αυτή τη φίλη εκεί, ευκαιρία είναι. Όπερα να κάνω, έκανα όπερα. Έκανα Πιάφ, έκανα Μαρία Κάλλας, άλλο τι να κάνω. Εγώ δεν είμαι γενικά της όπερας, εγώ είμαι του λαϊκού ρεπερτορίου. Παιδιά, με γράψατε πολύ για κουστούμι, δεν μου λέγατε που βρήκες το κουστούμι του κουστούμι του Μαργαρίτη. Λοιπόν, το κουστούμι του Μαργαρίτη είναι ένα παλιό κουστούμι του μπαμπά μου, που το είχε πάρει ο μπαμπάς μου από τη Γερμανία το 75. Το κουστούμι που φορούσα στο Μαργαρίτη είναι του πατέρα μου και το πήρε από τη Γερμανία το 75. Ψέματα, πιο μπροστά. Το 72, εκεί. Σαν καινούριο, ναι. Πόσες φορές το φόρεσε. Da Queen. Τα ρούχα που τα βρίσκω. Με τα έχουν δώσει. Όλα εδώ πέρα μπροστά μου τα έχω. Τα βλέπω τώρα, να τα δω. Εκείνο με τις ρίγες που φορούσα στον Μαργαρίτη είναι του πατέρα μου. Το κουστούμι του πατέρα μου που τα αγόρασε από τη Γερμανία το 70 κάτι. Καλησπέρα από. Και λέω παπά πότε το πήρες αυτό, και μου λέει όταν πήγα στη Γερμανία πρώτη φορά. Αλλά πότε που πήγε ο παπάς στη Γερμανία πρώτη φορά, το πήρε με τα πρώτα λεφτά που πήρε από το εργοστάσιο όταν δούλευε. Το 69 το πήρε τότε. Το κουστούμι είναι του 69 από τη Γερμανία. Και το πήρε ο πατέρας μου με τα πρώτα του λεφτά από το εργοστάσιο, το 69. Παμπάλιο κουστούμι. 50 και χρονών είναι το κουστούμι. Τώρα που το τακτοποίησανε πιο εύκολα είναι. Έχει και ένα μαύρο. Μπα, δεν νομίζω. Δεν το είδα. Σαν καινούριο, ναι. Ναι, 55 χρονών κουστούμι είναι, παιδιά. Το πήρε ο παπάς μου το 69 με τα πρώτα του λεφτά μου είπε από το εργοστάσιο. Και ελαφρώς από κάτω καμπανίζει. Λίγο καμπάνα είναι ελαφρώς από κάτω. Ναι, στα νιάτα τους ήτανε, βέβαια. Τα σκουλαρίκια μου τα άλλα τα είδατε που φορούσα στην Δούκησα, που μετά έκαναν δώρο.
Δες εδώ σκουλαρικάρα. Πανέμορφο. Αυτό τα φόρεσα στη δούκισσα που έκανα. Πάρα πολύ ωραίο. Μετά έκανε εδώ μια κοπέλα από το TikTok δώρο. Τα φορούσα στη δούκισσα που έκανα. Ψεύτικα είναι όμως, μπιζού είναι, δεν είναι αληθινά. Πάρα πολύ ωραίο. Δεν είναι πολύ βαρύ, όχι, δεν είναι πολύ βαρύ. Αλλά παιδιά είναι φανταστικό. Δες εδώ. Και με το μαύρο γράφει ωραία έτσι. Μπιζού είναι. Και θα πρέπει να συμμαζέψω λίγο. Φανταστικό ρε, και πέρα μ' άρεσε πολύ. Τι νύστα είναι αυτή σήμερα. Και αυτή η περούκα που φόρεσα στη Στανίση, φανταστική. Και αυτή που έχω κάνει το τρούτ, τελικά αυτή η περούκα με βόλεψε και έκανα πάρα πολλά βίντεο. Όχι, δεν είμαι ηθοποιός. Με αυτή την περούκα κι αν δεν έχω κάνει βίντεο. Τι τρούτ θέλεις, τι Βλαχοπούλου θέλεις. Εδώ οι γυναίκες του χωριού είναι πολύ καλές. Της Αθήνας είναι τρούτ της Αθήνας. Ναι, αυτή η περούκα είναι κάτσε καλά. Περούκες έχω 25-26 περούκες. 25-26 περούκες. Και αυτή εδώ. Αχ, Παναγίτσα μου. Καλέ ξεματιάξτε με, σίγουρα με μάτια ξανκάβει. Πους. Πες μου τι παθαίνω, μόλις αντικρίζω, τα χάνω και υδρώνω κι όλο κοκκινίζω, όλα πάνε λάθος. Μα είμαι ευτυχισμένη, αυτό το νιώθουν μόνο οι ερωτευμένοι, αναστατώνομαι. Φόρα και τα σκουλαρίκια. Α, λες με αυτό, ξέρεις τι, αυτό το σκουλαρίκι, το μακρύ, θέλει, ξέρεις τι, θέλει τέτοιο, δες τώρα. Αυτό θα το φορέσω κάπως έτσι. Δηλαδή μπορώ να φέρω αυτό εδώ, έτσι, με φράντζα και να βάλω από τη μια μεριά σε κάποιο βίντεο. Βλέπεις, έτσι. Ναι, η μία πλευρά πίσω. Καλά, με αυτό δείχνει γιατί είναι κοντό, αλλά θα ταιριάζει και με άλλες περούκες. Έχω ένα σωρό πράγματα. Η μία πλευρά, ναι. Τώρα αυτά πρέπει μια μέρα όλα να τα χτενίσω, να τα φτιάξω λίγο. Ναι, αυτά όλα είναι ωραία. Και εκείνο το άλλο το τέτοιο,
Τώρα δεν το βρίσκω. Ανέμελη κοντά μαλλιά. Συγγνώμη να ρωτήσω κάτι, ό,τι θες Μαρία. Ωραίο είναι, ναι. Και της έκανα χάζι. Όχι, δεν έχω τελειώσει τίποτα. Δεν έχω σπουδάσει κάτι που να αφορά τις τέχνες. Όχι. Σε ευχαριστώ, να είσαι καλά. Όχι, δεν πειράζει. Με το έχουν ερωτήσει πάρα πολλές φορές. Αλλά όχι, δεν είμαι ηθοποιός. Παλιά θυμάμαι, έβαζε ταινίες και βλέπαμε ωραίες ταινίες παλιά όταν υπήρχε η καλή τηλεόραση. Είχε ταινίες. Τώρα μια ταινία δεν βάζουν στην τηλεόραση, όλο φλακίες έχει. Τζάμπα τις έχουμε τις τηλεοράσεις, μου φαίνεται. Γράψα και αυτό στην μπλούζα, δεν είμαι ηθοποιός. Τις γόβες δεν τις μετρήσαμε. Τα παπούτσια τα κατέβασα όλα στην αποθήκη κάτω. Έχω πάρα πολλά παπούτσια. Είναι τα πράσινα. Οι πράσινες, τις ξέρετε τις πράσινες, τις γόβες. Είναι η λεοπάρ, είναι η ασημή, είναι οι κόκκινες, είναι τα πέδιλα τα μαύρα, είναι τα άλλα τα κοντά τα μπουτίνια τα λεοπάρ, δεν τα έχω βάλει ακόμα. Είναι τα καφετιά, είναι το πέδιλο το μπέζ, έχω πολλές. Και λέγω κάνω ποντιακό, θα κάνω ποντιακό. Ελένη Γόβες μου έστειλε μία συνονόματή σου, Ελένη, από την Αθήνα. Είχε μαγαζί αυτή, στην Πατησίων έκλεισε και ό,τι είχε στο νούμερό μου σε απόθεμα μου το έστειλε δώρο. Και έτσι έχω πολλά παπούτσια τώρα. Πολλά, αυτά τα σκουλαρίκια μου τα έκανε μία κοπέλα και μου τα έστειλε δώρο. Κάτι άλλα σκουλαρίκια επίσης, κάτι άλλο που έχω στο λαιμό επίσης. Ρούχα, με έχουν δωρήσει ρούχα, κοπέλες, γυναίκες από το TikTok, από εδώ με στέλνουν μηνύματα, μου στέλνουν ρούχα. Δεν αγοράζω τίποτα, όλα μου τα στέλνουνε. Το μόνο που αγοράζω είναι περούκες που έχω αγοράσει και καλσόν και τέτοια. Δεν αγοράζω ρούχα, όλα μου τα έχουν δώσει αυτά που βλέπετε. Απλά εγώ τα συνδυάζω, δηλαδή φοράω μια το ένα, μια το άλλο, τα από εδώ, από εκεί, ξέρω εγώ, τα φτιάχνω. Αν δείτε το βίντεο που κάνω για να καταλάβετε πώς τα κάνω, ας πούμε, περίπου. Το βίντεο που κάνω την Τρούτ, στην Τρούτ φοράω πού είναι αυτό? Δεν μπορώ να το βρω τώρα. Στην Τρούτ φοράω αυτή τη φούστα και από πάνω μια μπλούζα. Στην τέτοια που πήγα, που έκανα την, πώς τη λένε, την Δούκισσα, φορούσα μπλούζα που την είδατε που ήταν εδώ ανοιχτή και εδώ έτσι άνοιγμα στη μανίκια. Κάτω από την μπλούζα φορούσα αυτό το φόρεμα, κάτω από την μπλούζα, πάνω ήταν η μπλούζα και αυτό το φόρεμα είχε εδώ μουσελίνα. Έβαλα τη φούστα αυτή μέσα από το φόρεμα εδώ και έβγαινε έξω από τη φούστα η μουσελίνα αυτή. Καταλαβαίνετε τι λέω? Δηλαδή ας πούμε με τα ρούχα το έχω πάρα πολύ, δηλαδή μπορώ να σου φτιάξω με αυτά τα ρούχα που έχω, ας πούμε διαφορετικά στυλ, ένα σωρό ό,τι θες. Το έχω αυτό με τα ρούχα, το έχω γιατί δούλευα στα ρούχα εγώ χρόνια.
Και μπορώ να σου κάνω ρούχα, συνδυασμούς, χρώματα, ιστορίες, ό,τι πούς να φανταστεί. Δηλαδή ποιος θα σκεφτόταν να βάλει τώρα τη φούστα μέσα στο φόρεμα και να βγαίνει η μουσελίνα σε αυτό. Κατάλαβες. Να το, έτσι. Έβαλα τη φόδρα μέσα και έβγαλα τη μουσελίνα έξω από τη φούστα. Και φαινόταν έτσι. Και έπεφτε η μουσελίνα πάνω στο τέτοιο. Και φαινόταν αλλιώς, ότι δεν είναι αυτό. Δούλευα Θεσσαλονίκη σε καταστήματα με ρούχα. Και έχω μάθει να κάνω συνδυασμούς, έχω μάθει να τα κάνω αυτά, όλα τα ξέρω. Δεν μου τα έμαθε κάποιος, από μόνος μου. Μ' αρέσει το ρούχο, μ' αρέσει να κάνω διάφορα πράγματα με τα ρούχα. Μ' αρέσει αυτό. Γιατί μιλάω σιγά. Στη λίστα SD. Μου αρέσει το ρούχο. Δηλαδή μπορώ μέσα με το ρούχο να σε κάνω ένα σωρό πράγματα. Τέλος πάντων. Όχι επειδή το λέω, γιατί με γράφουν πολλές φορές ότι ποιος σε ντύνει και ποιος σε κάνει. Κανένας δεν με ντύνει, μόνος μου ντύνομαι, μόνος μου τα κάνω όλα. Και το άλλο που φορούσα στη Στανίση είναι αυτό. Πού είναι το άλλο? Από μέσα φορούσα ένα ολόσωμο κορμάκι με δαντέλα. Από πάνω φορούσα αυτό που το έκανα έτσι χιαστεί εδώ. Χιαστεί. Και από κάτω φορούσα αυτήν τη φούστα μέσα από αυτό. Τώρα αυτό θα μπορούσε να φορεθεί άνετα ως μπουστάκι επάνω, εδώ, και από κάτω να βάλεις κάτι άλλο. Παντελόνι, φούστα. Επίσης αυτό το έχω κάνει και το έχω βάλει και στα μαλλιά, το έχω κάνει και άλλο στυλ, κάτι είχα κάνει με αυτό, κάτι είχα κάνει, δεν θυμάμαι. Στο μπράτσο, δηλαδή μπορείς να βάλεις ένα μαύρο ρούχο, φόρεμα μακρύ και να είναι κοφτό. Και να το δέσω αυτό, το πιάσω αυτό με μια παραμάνα εδώ και το ένα μανίκι να το κάνω έτσι. Να το κάνω να φαίνεται ότι έχει μανίκι το φόρεμα. Κατάλαβες? Και από τη μία να είναι σκιστό. Τέλος πάντων, μπορείς να κάνεις ένα σωρό πράγματα με τα ρούχα. Δεν είναι μόνο ένα ρούχο. Μπορείς να κάνεις πολλά πράγματα με τα ρούχα. Το πέτυχα. Τώρα μπορεί αυτά, έτσι που τα ακούτε, να λέτε τι βλακίες λέει τώρα αυτός. Το θέμα είναι όλα, το ξαναλέω, σας το είπα και άλλη φορά, το θέμα είναι πώς γράφει εδώ. Πώς γράφει στην κάμερα αυτό που κάνεις. Δεν είναι πώς φαίνεται οπτικά. Οπτικά μπορεί έτσι να το βλέπει κανείς με το μάτι και λέει τι είναι αυτό καλέ. Εκεί όμως στην κάμερα γράφει αλλιώς. Παίζει ρόλο αυτό πώς γράφει κάτι στην κάμερα και πώς είναι στην πραγματικότητα φορεμένο. Είναι διαφορετικό. Στην πραγματικότητα μπορεί να μην είναι τόσο ωραίο οπτικά. Αλλά στην κάμερα να γράφει περίφημα. Παίζει ρόλο και αυτό. Δεν βλέπετε καμιά φορά καλησπέρα? Γεια σου Ρελίνο. Δεν βλέπετε καμιά φορά που πηγαίνουν καλεσμένοι ηθοποιοί
τραγουδιστές στα κανάλια ή οπουδήποτε, σε συνεντεύξεις τους, φοράνε ένα μαύρο ρούχο έτσι απλό και μετά από πάνω τους πετάνε ένα τέτοιο, ρε παιδί μου. Πετάνε από πάνω τους ένα τέτοιο, έτσι. Ίσα ίσα να υπάρχει, να σπάει τη μαυρίλα, να δίνει φως, να αυτό, πώς κάθεται ο άλλος, πώς φαίνεται, πώς γράφει εδώ. Όλα παίζουν ρόλο. Το πώς γράφει κάτι στην κάμερα. Αλλιώς γράφει κάτι στην κάμερα και αλλιώς είναι στην πραγματικότητα. Αλλά όλα αυτά σε λογικά πλαίσια, Εμένα δηλαδή δεν μου αρέσει να βγαίνω. Δηλαδή, άμα παρατηρήσετε στα βίντεο μου, οι περισσότεροι με γράφετε καλά λόγια, εννοώ όσον αφορά το στιλιστικό κομμάτι. Δηλαδή, προσέχω το στιλιστικό κομμάτι στα βίντεο να είναι πάντα ωραίο. Τι εννοώ ωραίο? Να είναι μέσα στο ρόλο που κάνω. Δηλαδή, δεν μπορεί να κάνω τι να σου πω τώρα. Μπορώ να κάνω την Άντζελα Δημητρίου και να βγω στην πίστα πάνω με κορμάκι και σιθρού. Δεν ταιριάζει στον τύπο της. Κατάλαβες? Βάζεις πράγματα και ρούχα που ταιριάζουν σε έναν καλλιτέχνη. Στο πώς δίνεται περίπου. Πώς είναι το στιλιστικό του κομμάτι. Κάπως έτσι. Τα σκέφτομαι δηλαδή. Δεν είναι ότι βλέπω μια εικόνα και λέω αυτά θα βάλω όπως αυτή η εικόνα. Παρόμοια ας πούμε. Παρόμοιο στυλ. Να ταιριάζει στο ύφος του καλλιτέχνη που κάνεις. Όταν κάνω στη μίμηση. Όταν δεν κάνω μίμηση και κάνω έναν ήχο, ας πούμε την Τρούτ. Η Τρούτ έτσι όπως μιλούσε, η φωνή που άκουγα, μου έβγαζε έτσι μια γυναίκα τσαχπίνα. Έτσι με κινητικότητα. Το ηχόχρωμα της φωνής της μου έβγαζε κίνηση στο μαλλί, στο ρούχο και έτσι έβαλα φούστα, κλος. Λέω να κουνιέται η φούστα, δηλαδή να έχει κίνηση. Κάνε γκολφ όλο που σου στάνεις ψάλης ή μου στάκιασε επιθεώρηση. Δεν έχω δει. Δηλαδή δεν μ' αρέσει να βγαίνουν καρικατούρες στα βίντεο μου. Μ' αρέσει να είναι οι συνδυασμοί χρωμάτων ωραίοι και αυτά. Μ' αρέσει να βγαίνουν ωραία. Σαν οπτικά. Γιατί το σωστό, το ενδυματολογικό το σωστό, στείνει και αυτό που κάνεις πιο ωραία. Αν το στιλιστικό κομμάτι δεν είναι τόσο ωραίο, ναι, να είσαι καλά βρε Λίλια. Όταν το στιλιστικό κομμάτι δεν είναι τόσο ωραίο, εγώ δεν θα μπορούσα ας πούμε να κάνω βίντεο και να μην φοράω αυτά που θέλω να φορέσω στο βίντεο αυτό. Κατάλαβες? Δηλαδή ήμουνα στην Κρήτη. Ήμουνα στην Κέρκυρα και έλεγα να κάνω τη Βλαχοπούλου, αυτό που έκανα την Βλαχοπούλου, το Κέρκυρα με το Ποντικονήσι. Φόρεμα είχα, λέω εντάξει, περούκα, λέω θα τη βάλω από μέσα τα μαλλιά να το κάνω κοντό και δεν είχα ξεχάσει να πάρω μαζί μου, γεια σου Φωτεινή, είχα ξεχάσει να πάρω μαζί μου γυρλάντα, είχα μια γυρλάντα μεγάλη, ευχαριστώ Νικόλα, και την είχα ξεχάσει και πήγα από τα Τζάμπο και πήρα μια γυρλάντα μπλε και έκανα να την έβαλα γιατί συνήθως φορούσε αυτή κάτι τέτοια πούπουλα και φτερά. Έστω να υπάρχει, δηλαδή να δίνει το στίγμα του καλλιτέχνη που το κάνει. Κατάλαβες? Έκανα ευρυστό γεια σου ρε Φωτεινή. Καλή σας όρεξη. Φαντασία. Ευχαριστώ. Αυτό είναι Λίλια, να έχεις φαντασία, γιατί για να κάνεις ένα βίντεο θέλει φαντασία. Η φαντασία είναι πώς θα το κάνεις, πού θα το κάνεις. Πολύ σημαντικό. Πού θα κάνεις ένα βίντεο. Ο τρόπος που θα το κάνεις. Τι θα φοράς, πώς θα είσαι, πώς είναι αυτός ο χαρακτήρας αυτή τη στιγμή. Δηλαδή ας πούμε η Τρούτ
Καλησπέρα. Η Τρούτ, όταν τα βίντεο έχουν γίνει βάλει το TikTok δίνει λεφτά. Όχι. Εγώ από το TikTok, παιδιά, δεν έχω πάρει ούτε €1. Ούτε €1 δεν έχω πάρει. Και σκέφτεσαι, ρε παιδί μου, ότι είναι μια γυναίκα η οποία ζει στο χωριό, είναι έτσι σκερτσόζα και τσαχπίνα και έτσι βγαίνει στο δρόμο, ας πούμε, κάποιος που τη μιλάει από έξω από το δρόμο και πάει να του μιλήσει. Ο χαρακτήρας της και το μπρίο πρέπει να είναι να βγάζει μια γυναίκα του χωριού. Γιατί οι γυναίκες οι λαϊκές του χωριού έχουν μπρίο, έχουν αυτό, έχουν εκείνο. Κάπως έτσι έρχεται η φαντασία στο βίντεο. Δηλαδή δεν παίρνεις απλά την κάμερα και κάθεσαι στην κάμερα έτσι και τα λες. Πρέπει να έχει μια τσαχπινιά το βίντεο, νομίζω. Περιμένω να δω την κυρία στη λαϊκή. Ποιο είναι αυτό? Ποιο βίντεο είναι αυτό? Στείλ' το μου. Ναι, βέβαια. Εμένα δηλαδή μου αρέσει έτσι να τα κάνω τα βίντεο. Για να τα κάνω έτσι πιο φυσικά, ρε παιδί μου. Όπως να βλέπεις ένα φυσικό πρόσωπο εκείνη τη στιγμή. Όχι να βλέπεις τον Κυριάκο. Δηλαδή δεν μ' αρέσει να φαίνομαι εγώ στο βίντεο, μ' αρέσει να φαίνεται το πρόσωπο στο βίντεο. Αυτό το πρόσωπο που μιλάει, όχι εγώ. Ναι, αυτό Γεωργία, αυτό θέλω να πω. Ότι κι εγώ βλέποντάς το, Γεωργία, δεν βλέπω εμένα. Βλέπω μια γυναίκα του χωριού, μια απλή γυναίκα του χωριού να μιλάει σε μια κάμερα. Δεν λέω ότι αυτό συνεπάγεται. Κατάλαβες πώς το έχω στο μυαλό μου? Έτσι τα βάζω στο μυαλό μου. Ότι δεν είμαι εγώ αυτή τη στιγμή, είναι αυτή και μιλάει στην κάμερα. Όχι στην κάμερα, σε αυτόν που της ρωτάει. Η κάμερα έτσι κι αλλιώς υπάρχει. Αυτό νιώθω εκείνη τη στιγμή εγώ, ότι είμαι αυτή. Μιλάει σε αυτόν. Ναι, κάπως έτσι, Μέρη. Κι εγώ αυτό βλέπω. Χαίρομαι που το βλέπεις κι εσύ, ότι βλέπεις άλλο χαρακτήρα. Γιατί είναι άλλος χαρακτήρας. Και έτσι θέλω να είναι άλλος χαρακτήρας. Να μην είναι ο Κυριάκος. Ο Κυριάκος είναι εκείνη τη στιγμή, δεν υπάρχει. Είναι αυτή. Ναι, αυτό μπαίνει στο ρόλο. Άμα δεν μπει στο ρόλο, πώς θα το κάνεις? Και ο ρόλος εδώ μέσα είναι και σύμφωνα με τη φωνή που ακούς, Άμα, ας πούμε, ακούς μια φωνή έτσι λίγο βροντερή φωνή και αυτά, πάει να πει ότι άσχετα πώς είναι ο χαρακτήρας που βλέπεις, μπορεί, ας πούμε, να δεις ένα κοντούλι μαζεμένο έτσι, αλλά να έχει βροντερή φωνή αυτός. Εγώ όταν θα το παρουσιάσω, δεν θα παρουσιάσω έναν μικροκαμωμένο με βροντερή φωνή, θα τον παρουσιάσω ογκόλιθο, να λέει έτσι, κατάλαβες, παίζει ρόλο αυτό. Παίζει ρόλο αυτό. Γεια σου Σοφία, καλησπέρα. Με την κυρία με το κοκορέλι. Να, ας πούμε, αυτή η φωνή με το κοκορέλι μου έβγαλε μία τσαχπίνα. Η φωνή, αν τη δεις αυτήν, την κανονικιά, ούτε καν. Ενώ η φωνή της μου βγάζει τσαχπινιά. Οπότε πήρα εγώ τη φωνή και έβαλα τσαχπινιά στη φωνή της. Άμα τη δεις αυτήν, δεν είναι αυτό που έκανα, είναι άλλο πράγμα. Καλά, έχει πολλές τέτοιες, ας πούμε, έχει τέτοιες κάμποσες. Ευτυχώς την πόνεσε το δότη μου, παιδιά.
Μόνο εγώ μιλάω. Πείτε τίποτα κι εσείς. Σταματάω να μιλάω εγώ. Τέλος. Θα κάθομαι έτσι εδώ να σας κοιτάω μέχρι να με μιλήσετε εσείς. Στο τρεξίλι πάλι βέβαια. Το ταξί είναι άλλο και εκείνο. Άλλο και εκείνο. Στο ταξί νομίζω έχω ένα ακόμα να κάνω. Και έχω και έναν παππού νέα να κάνω. Έχω κι άλλα να κάνω το ταξί. Θα κάνω καμιά μέρα. Στην Κρήτη θα προς την Άνοιξη. Προς την Άνοιξη θα έρθω. Πιο μετά. Ανοίξει λίγο καιρός. Τώρα και εκεί πέρα. Αυτή η κυρία με το καπέλο στη Λαϊκή που λέει ότι δεν είναι ακριβά. Α, αυτή θέλω να την κάνω εγώ. Θα την κάνω μια μέρα. Ναι, ναι. Και στα βίντεο, επίσης, στον κάθε χαρακτήρα παίζουν ρόλο και οι εκφράσεις προσώπου. Δηλαδή, ας πούμε, δεν μπορείς τώρα να λες στο βίντεο, να λέει το βίντεο, ξέρω εγώ, σ' αγαπάω και εσύ να λες σ' αγαπάω. Θα λες σ' αγαπάω. Δηλαδή, θα δώσεις λίγο ένταση σε αυτό που λες. Στην κίνηση εννοώ. Θα πεις, ας πούμε, σ' αγαπάω, θα πεις σ' αγαπάω. Πιο τέτοια, ρε παιδί μου, πιο εκφραστικά το πρόσωπο. Παίζει ρόλο και αυτό, γιατί εκφράσεις κάνεις. Πώς κινούνται τα μάτια σου, το σώμα σου, η στάση σώματος, όλα παίζουν ρόλο. Σήμερα νηστάζω. Ρόμπα, ευτυχία δεν ξέρω αν το έχω, απλά μ' αρέσει αυτό που κάνω. Τελείως, μ' αρέσει αυτό που κάνω. Μ' αρέσει, παιδιά, μ' αρέσει. Δεν ξέρω αν είναι ταλέντο αυτό και τι είναι, μ' αρέσει αυτό που κάνω. Κάποιος από την οικογένεια έχει αυτό το χαρακτηριστικό στο θεατράλε? Όχι. Όχι. Η μάνα μου έτσι λίγο τσαχπίνα. Ο παππούς μου ήταν λυριτζής, έπαιζε λύρα. Οι θείοι μου όλοι παίζουν λύρες, λυριτζίδες στα ποντιακά. Γεια σου Μαρία. Έτσι άμα μαθαίωδες καλλιτεχνικό αυτό. Αλλά με το θέατρο δεν είχαμε όχι κανένα. Γεια σου Λίτσα, καλησπέρα. Γεια σου Μαργαρίτα. Εν τω μεταξύ ο Ιανουάριος, σαν μήνας ο Ιανουάριος, είναι ο πιο χαζός μήνας. Θα σε πω γιατί είναι ο πιο χαζός μήνας. Γιατί στον Ιανουάριο έχεις ξοδέψει σχεδόν όλα σου τα λεφτά από το Δεκέμβριο στις γιορτές, την πρωτοχρονιά και αυτά, και μετά ο Ιανουάριος μέχρι να βγει, δηλαδή σε έχει σπάσει τα νεύρα. Άντε να τελειώνει και αυτή η εβδομάδα. Γεια σου ρε, μαύρα πρόβατα, και εσύ μαύρα πρόβατα. Καλησπέρα. Πώς θα περάσω το βράδυ μου? Θα δω, παιδιά, εγώ σας το είπα και προχθές. Εδώ και μια εβδομάδα βλέπω το μικρό σπίτι στο Λιβάδι. Τώρα είμαι στην σεζόν 7. Θα δω επεισόδια από το μικρό σπίτι στο Λιβάδι. Είμαι σεζόν 7 τώρα. Μπήκα στη σεζόν 7.
Έχει 9 σεζόν, άλλες 2 σεζόν έχω. Αυτή και άλλες 2. Θα βάλω τη σειρά μου, θα ξαπλώνω. Το βλέπω, το έχει ολόκληρο, είναι 9 σεζόν και το έχει στο Greek Movies. Ναι, είναι πολύ ωραίο. Και βλέπω Μικρό σπίτι στο λιβάδι τώρα στο Greek Movies, είναι σεζόν 7. Και τώρα σκέφτηκα μια μέρα να κάνω και τη Harriet. Μπορεί να κάνω τη Harriet, δεν ξέρω, θα δούμε. Ή τη Λόρα. Τώρα το απόγευμα είδα ένα επεισόδιο, το τελευταίο επεισόδιο που είδα το απόγευμα, ήταν που παντρεύτηκε η Νέλη με αυτόν τον κοντούλη, τον Εβραίο με τα γυαλάκια. Καλό βράδυ, Μπάρμπι, καλή νύχτα. Τίποτα, θα βάλω τη σειρά μου, θα δω μερικά επεισόδια, αυτά. Τα ίδια και τα γίδια, όπως κάθε βράδυ. Στο Greek Movies το έχει, ναι, Greek Movies, greekmovies.com. Το Μικρό σπίτι στο λιβάδι με ελληνικά θα το γράψει και θα σου βγάλει όλη τη σειρά, την έχει μέσα. 9 σεζόν. Σου λέω εδώ και 1,5 εβδομάδα το βλέπω. Φανταστική σειρά. Εμένα μου αρέσουν πολύ οι φωτογραφίες, τα τοπία, τα ρούχα τους. Γενικά μου αρέσει αυτή η εποχή εμένα, η εποχής που λέμε. Μ' αρέσουν δηλαδή τα έργα, οι ταινίες εποχής. Δηλαδή αν μου πεις τι ταινίες βλέπεις, θα σου πω εποχής. Μ' αρέσουν οι ταινίες εποχής εμένα πολύ. Τα ρούχα πολύ μ' αρέσουν. Τα ρούχα, οι φωτογραφίες, τα τοπία, η επίπλωση των σπιτιών. Μ' αρέσει. Εν τω μεταξύ πού είχα πάει ένα ταξίδι. Παρίσι ήτανε. Είχα πάει στο Παρίσι και σε κάποια φάση αισθάνθηκα ότι είχα ξαναπάει. Σας έχει τύχει ποτέ να ζείτε μια στιγμή ή ένα σκηνικό ή μια φάση και να πεις ότι εγώ αυτό το έχω ξαναζήσει, το έχω ξαναδεί, το έχω ξαναζήσει? Είμαι σίγουρος ότι το έχετε πάθει κι εσείς. Σε κάποια φάση το ένιωσα αυτό στο Παρίσι που ήμουνα. Ένιωσα ότι ήμουν εκεί. Τεζαβού, ναι. Έπαθα πλάκα. Σε ένα στενάκι ήμουνα, ό,τι να είναι, σε ένα μικρό στενάκι. Και λέω αυτό το έχω ξαναζήσει, το έχω δει. Και ήταν ένα στενάκι που ήταν παλιό, ρε παιδί μου, φαινόταν ότι ήταν πολύ παλιό. Και λέω, δες. Καλό βράδυ, Χελέν. Καλή εβδομάδα. Και μου έχει τύχει πολλές φορές γενικά να βλέπω κάτι και να λέω ότι το έχω ξαναζήσει. Του Μπάι δεν ήξερα καν που βρίσκεται στο χάρτη και αυτό είναι ναι. Κοκό σαν έλεγα. Παράξενο. Ναι, παιδιά, το έχουμε ζήσει όλοι αυτό σε διάφορες φάσεις. Και δεν ξέρω πώς γίνεται αυτό. Δεν ξέρω αν το έχουν εξηγήσει ποτέ αυτό. Ντεζαβού. Ωραίο είναι σαν συναίσθημα, είναι ωραίο εκεί την ώρα που το νιώθεις. Τον άντρα μου, στον όνειρό μου, πριν το αλήθεια.
Τι ωραίο, λέει η Ηλέκτρα. Πολύ ωραίο αυτό. Μεταφυσικό είναι, ναι. Ή να πηγαίνεις σε ένα μέρος που δεν έχεις ξαναπάει ποτέ και να νιώθεις αυτό που λες και εσύ, αν, ναι, το ίδιο, αυτό. Να πας σε ένα μέρος και να νιώθεις το ίδιο. Είναι λίγο, κάπως, στην αρχή λίγο νιώνιο. Για